Η φυλή του ορμά προέρχεται από την Βόρειο Ινδία. Εικάζεται να είναι 1500 χρόνια ή μπορεί και παραπάνω. Είναι πάντως πριν το Μεγαλέξανδρο και άλλοι λένε μετά το Μεγαλέξανδρο. Στην Ελλάδα δεν ζουν τα Ρωμά τα τελευταία 100 και 200 χρόνια. Τα Ρωμά ζουν πάνω από 1500 χρόνια. Ακούγεται μπορεί να είναι και 800 και 500 και 600. Και ο Ηρόδοτος ακόμα αναφέρεται στα Ρωμά. Υπήρχε, λέει, ένα μικρό κράτος και ήταν πολύ προχωρημένο. Αποφασίσανε οι Αιγύπτιοι να πολεμήσουν, να κάνουν πόλεμο τότε με τους Σιγκάνους και τους πολεμήσανε, κερδίσανε τον πόλεμο. Και πήρανε, λέει, τα μικρά παιδιά, τα αγόρια και τα κορίτσα για να τα ζευγαρώσουν, λέει, με τα δικά τους για να μπορούν να είναι έξυπνα όπως ήταν και αυτή η φυλή. Έτσι έλεγε ο Παπούλη. Τώρα τότε στον πόλεμο όμως ακούγεται ότι λένε μάλλον ότι κάποιοι καταφέρανε και φύγανε από τον πληθυσμό. Δεν τους σφάξανε όλους, δεν τους σκοτώσανε. Μερικοί τα παιδάκια τους πήραν μαλλό τους και κάποιοι άλλοι φύγανε. Πολλοί λένε από την Αίγυπτο. Από πολλά διάφορα κράτη. Και εγώ προσπαθώ να μάθω για μένα που είμαι Τσιγκάνος, να δω τελικά από πού προέρχεται. Δεν έχουμε βρει ακόμα την άκρη όμως από το. Αλλά δεν έχει βρεθεί ο κατάλληλος άνθρωπος να μπορώ να μάθω. Να μας πείτε όντως, ναι, είσαστε από αυτή το. Αλλά θα σας πω και κάτι. Άλλοι λένε από Αραβία, λένε από Σουηδία. Θα σας πω και κάτι, ότι αυτό που θα σας πω, έτσι το πιστεύω και είναι και η αλήθεια. Εμείς η διασποράς μας έχει γίνει από το Μεγαλέξανδρο. Το 490 π.Χ. βρίσκουμε τους Τσιγκάνους στην περιοχή των Δελφών. Με άλλες 11 φυλές, τις γνωστές φυλές, Ίωνες, Δωρείς, Πελασγία, Χέη κτλ. Ήταν και οι Περβοί. Ξέρουμε ποιοι είμαστε. Είμαστε μια φυλή των Ελλήνων. Δημιουργήθηκε αυτή η φυλή, αυτός ο ελληνισμός από τις 12 φυλές. Αυτό δεν λένε όλοι ότι είμαστε από τις 12 φυλές των Ελλήνων. Λοιπόν, είναι οι 11 και οι 12 είμαστε εμείς, οι Περεβοί. Αυτό είναι διαπιστωμένο πλέον, τουλάχιστον για μένα είναι διαπιστωμένο. Τώρα, εάν κάποιοι δεν θέλουν να το παραδεχτούν, δικαίωμά τους. Το ίντερνετ λέει μέσα, γιατί είχα πάει εγώ σε έναν εδώ που το παιδί ήταν πολύ μορφωμένο και ήξερε από αυτά. Και του είπα εγώ ένα βράδυ που ήμασταν εκεί πέρα, του λέω, μου δείχνει πολλά πράγματα. Αυτό του λέω, για μας, του λέω, τα Ρώμη, δεν βρίσκεις τίποτα. Μου λέει, περίμενε να σου βρω. Και πάτησε εκεί πέρα μέσα στα κεντρικά της Ευρώπης και έφερε μια εικόνα και έλεγε την ιστορία ότι έχουμε ξεκινήσει από τη Βόρεια Ινδία και πέσανε στην Αγγλία και από την Αγγλία αρχίσανε σιγά σιγά και βγαίνανε στην Ευρώπη σε άλλα κράτη. Οι Ινδίες και κάποια άλλα πράγματα είναι ιστερούλες που δεν υπάρχουν βασικά κομμάτια. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι οι Τσιγκάνοι είναι Έλληνες. Και από εδώ μπορεί να φύγανε και να πήγαν στον υπόλοιπο πλανήτη. Από εδώ θέλω να πιστεύω. Τώρα άλλος θέλει να πιστεύω ότι είναι από την Ινδία. Εγώ πιστεύω ότι είμαστε από εδώ. Αλλά και σαν άνθρωποι θα ξεκινήσω ότι είμαστε απόγονοι όλοι της Αδάμ, του Αδάμ και της Εύας. Από εκεί ξεκίνησαν όλος ο κόσμος. Το μόνο σίγουρο πάντως είναι αυτό. Σήμερον κρέματε πηξήρου, που εν είδα συν την γην κρεμάσαν. Σήμερον κρέματε
Είμαστε ένας λαός με κουλτούρα, είμαστε ένας λαός που τραγουδάει, είμαστε ένας λαός που υπάρχει μεγάλη αγάπη για τον συνάνθρωπό μας. Εάν και μερικοί νομίζουν ότι άμα ακούνε Ρωμ, νομίζουν ότι είναι άκαρδος, νομίζουν ότι δεν έχει ψυχή, δεν πονάει, δεν είναι φιλόξενος. Εμείς είμαστε και φιλόξενοι και ένα σκυλί να δούμε, το πονάμε. Σου λέει αυτός γύφτος είναι, άιντε ρε. Όχι ρε φίλε, δεν είναι έτσι που το λες. Άιντε ρε, δεν είναι έτσι. Ο γύφτος έχει καλύτερη ψυχή από σένα που κάνεις εσύ ότι είσαι καλύτερος από το γύφτο. Έχει καλύτερη ψυχή. Και να ξέρετε ότι είμαστε ένας μυστήριος λαός οι Τσιγκάνοι. Εκεί που μας βλέπεις όλους χώρια, εκεί μας βλέπεις όλους ενωμένους. Συγχωρούμε, είμαστε θυματίες, συμπονάμε τον άλλον. Σε μια δύσκολη στιγμή θα του δώσουμε κάποιο χέρι βοηθείας. Είναι καλοί οι φίλοι μας, αλλά είναι και μυστήρια. Εγώ σαν Τσιγκάνος, αν δεν έχω θα έρθω, θα μου δώσει ένα πιάτο. Ναι, εμείς αυτό το έχουμε. Ενώ όμως Έλληνοι είμαστε, αλλά λέμε έτσι για να το ξεχωρίσουμε λίγο. Ένας Έλληνας που είναι γείτονας με τον άλλον δεν μπορεί να προσφέρει. Ο Έλληνας δεν μπορεί να προσφέρει στον άλλον. Εμείς βοηθάμε, ένας με τον άλλον. Ένα πιάτο φαΐ, ένας γείτονας. Ενώ ο Τσιγκάνος θα βρει, δεν ξέρω την εναλλακτική λύση, να πάει να βρει φαγητό. Από το φίλο του, από το συγγενή του θα δώσει. Αυτό το καλό το έχουμε. Γιατί αν δεν έχω εγώ, επειδή είμαστε και εξαδέλφια, θα ξέρω ο Διονύσης ότι εγώ δεν έχω, θα έρθει να μου δώσει 5 ευρώ. Παράδειγμα. Ναι, αυτό είναι καλό, Στους Έλληνες, στους λαϊκούς, όχι Έλληνες, στους λαϊκούς, έτσι λέμε εμείς λαϊκούς, δεν συμβαίνει αυτό. Εδώ μένω σε μια πολυκατοικία οι Μπαλαμέοι που λέμε εμείς και ένας με τον άλλον δεν γνωριζόνται. Αχ, τσιγκάνα μου Αθήνα, με τα τσιμπετέλια σου, κάνεις την πρωτεύουσα, κρύβεις τα κουρέλια σου. Αλέ! Ενάντια στην κρίση πάμε! Σε όλα. Οι Τσιγκάνοι είναι... Τους αρέσει το ωραίο και στο χορό τα και στα... κορίτσια χορεύουν όλα τα κορίτσια. Όλα. Έχουν και, πώς να σου πω, μουσική, είναι... οι περισσότεροι είναι μουσική. Είναι, τον τρόπο τους είναι πολύ ωραίο. Τα παιδιά τα ίδια σου. Εμείς οι Τσιγκάνοι θέλουμε να φάμε, να πιούμε, να τραγουδάμε, να γλεντάμε και να γυρίσουμε όλη την Ελλάδα ανεξέταρτη. Η δικιά μας ζωή είναι η καλύτερη ζωή. Δεν είμαστε πεισμένοι στα 4 δωμάτια να αγωθούμε και να κάνουμε έτσι. Εμείς δεν μπορούμε να κάτσουμε έτσι. Θέλουμε έξω να κάνουμε ζωή, να τραγουδάμε, να φάμε, να πιούμε, να είμαστε αγαπημένοι όλοι.
ακριβώς οι φίλοι μας, με γυρίζαμε τσαντήρια. Κάναμε τις σκηνές, ιδέα από τσαντήρια που λέμε. Όπως είναι η ομπρέλα και έχει αυτό και έχει μια σκηνή, ας πούμε, και τη βάζεις γύρω-γύρω και κλεί. Βάζεις ένα ξύλο στη μέση και το κρατάει. Βρέχε και παίρναμε το σκεπάρνι, κάναμε γύρω στο τσαντήρι να φύγει το νερό για να μην πάει εκεί που κοιμόμασταν. Πού να ζήσεις μετά έξω, ζεις. Ζήταγε μια κοπέλα, προξενιά, γινόταν ο γάμος, οι στεφάνωνες. Τώρα μου θα κάνεις το προξενιό την άλλη μέρα θα την κλέψει και θα την πάρει. Είναι αλλιώς τώρα και αλλιώς τώρα. Τότε πήραμε με γάμο, με στεφάνια, με και όλα τα πάντα. Μαζεύανε λεφτά από τα άλογα που πουλάγανε, κάνανε γάμο καλό. 10 αρνιά τότε. Τώρα. Εμείς έχουμε ένα έθιμο. Δεν πάνε να έχει νύφη ένα καράβι λεφτά. Όταν κάνουμε το γάμο, δεν βγει νύφη, εντάξει, χαλάει η δουλειά. Δεν το έχουμε έθιμο εμείς ότι η νύφη πρέπει να είναι παρθένα. Πώς να σου το πω. Εντάξει, όταν δεν είναι, κλεβόνται και φεύγουνε. Και όταν μένει δηλαδή στα θρύμη μέχρι στο γάμο τη βραδιά, πρέπει να είναι... Ακόμα και σε γάμος, εφόσον δεν είναι παρθένα η κοπελιά, υπάρχουν τα κοτόπουλα, τα χέρια. «15 χρονών παντρευτικά, 16. Την έκλεψα. Απαγωγή που λέτε. Πώς περάσετε, πόσα χρόνια είστε μαζί? Είμαστε πόσο? 40 χρόνια. Εντάξει, δόξα τω Θεώ. 40-45 χρόνια κάπου εκεί μέσα. Παιδιά, εγγόνια. Εγγόνια, πολλά. 25 εγγόνια προς άγγωνα. 25 αγγόνια και 12 δυσάγγωνα. Είμαστε 9 αδέλφια εμείς. Παιδιά δικά μου νέα, 35 εγγόνια πάω για το 36ο, 10 ή 11 εσέγγωνα. Πρωθυπουργός έβγαινα άμα έβαζα με τους συγγενείς. Δεν κάνουν και πολλά παιδιά τώρα, γιατί πώς θα τα ζήσουμε. Ο κόσμος δεν έχει λεφτά. Τα παιδιά δεν έχει λεφτά γιατί δεν έχει δουλειά. Δεν υπάρχει. Και έτσι σταματήσαν και τα παιδιά, σταματήσανε και τα σεξ, όλα τα σταματήσανε. Και με το ζόρι ζούμε. Εσύ είσαι σίγουρη όμως, σταμάτησαν το σεξ. Άμα το συνεχίζεις εσύ δεν ξέρω. Καλύτερο θα κόψουνε. Τι μου λες τώρα. Το άγχος, τώρα μη λες ψέματα. Άστα, είδα εγώ τον άντρα σου που κοιμάται έξω μόνος του όλο το καλοκαίρι. Για μένα. Λέω, είσαι σίγουρη, δεν παιδιά, ναι, ωραία είναι. Τι είσαι σίγουρη. Κακά τα ψέματα, τώρα το είπαμε έτσι αυτό, αλλά είναι και πραγματικά. Κάθε χρόνο πήγαμε στην Τεγέα στο Παγκύρι. Γουστάβα καταρμίατη. Με χαριτά που λένε η κόρα σας. Πήγαινα στην Τεγέα στο Παγκύρι. Ντυμένη, τα ωραία παπούτσια, όμορφη, καλή. Πήγαινα εκεί στις καφεταρίες τα παιδιά, ψωνίζαμε, πίναμε το καφέ, τρώγαμε σουβλάκια, ψωνίζαμε, κάναμε. Πέρναγα σαν χίνα ήμουνα. Δεν ήξερα τι να κάνω από τη χαρά από τα πολλά νιάτα που είχα. Τα μαλλιά μου ήταν εμένα και εδώ. Τώρα τι έγινα σαν ήμουνα. Γιατί στα λέω, έχω καημό. Μα το Θεό, έχω καημό. Να βγουν τα δόντια μου και να με κατηγοράνε όλοι. Που τα είχα όλα χρυσά, εδώ τύρα. Όλα χρυσά. Ωραία, να σαν τα νιάτα, να σαν τα νιάτα.
τα δυο φορές να σαν τα νιάτα δυο μολυστά γερατά καμία. Είχα πολλούς γκόμενους. Και ο τελευταίος ήταν ο Κώστας, ο άντρας μου. Δεν τον βρήκα, με βρήκε. Με βρήκε. Με ζήτησε από τον πατέρα μου, κάναμε γάμο, παντρευτήκαμε. Αποκτήσαμε οικογένειες. Τα τσαντήρια βάζαμε, φτώχες υπάρχανε, πολλά παιδιά κάναμε και φάγαμε. Εκείνα τα χρόνια πήγαμε στην Τρίπολη. Δουλεύαν τα παιδιά στις πατάτες, στα μεροκάματα. Όπου ήταν μεροκάματο πήγαμε. Στη Βάρδα, στη Γαστούνη, όπου θέλεις πήγαμε. Δουλεύαμε στις πατάτες, δουλεύαμε στις ντομάτες, πήγαμε στα φιλιατρά, δουλεύαμε στις ελιές. Εγώ 20 χρόνια στα φιλιατρά έραβες ελιές. Καλά περνάγαμε, δεν μέναμε αδέκαροι. Όπου ήταν μεροκάματο πήγαμε. Αυτή ήταν το επάγγελμά μας. Στα μεροκάματα, στη δουλειά, να μαγειρέψουμε και μετά στα πανηγύρια, να πουλήσουμε κανένα άλογο. Δουλεύαμε με τα άλογα. Πήγαμε και στην Κέρκυρα, μαζεύαμε τα παλιά άλογα και τα έπαιρνε η Ιταλία για κονσέρβες τα φτιάχνανε εκεί πέρα. Και δουλεύαμε αυτή τη δουλειά και για ζωή που ήθελε στα χωριάτες για να καματέψουν το ένα το άλλο. Έχουμε ζήσει μαζί με τα άλογα. Δεν μπορούμε να μην τα αγαπήσουμε. Τα άλογα τα έχω καλύτερα αυτόν αυτό μου. Τα άλογα. Κοίταξε να δεις τώρα, επειδή στα αγαπάω εγώ τα άλογα, γι' αυτό ασχολιέμαι. Έρχομαι πρωί, κοιτάω για τα άλογα, τα αλλάζω. Το μεσημέρι, το βράδυ, άμα δεν μπορείς να το φτιάξεις το άλογο, να το συντηρήσεις, το άλογο θέλει συντήρημα καλό. Ενώ τα παιδιά οι νέοι δεν ξέρουν. Τα άλογα άμα τα είδες, τους ποτίσεις και αυτά βλέπουν τα παιδιά ξανά, ας πούμε, και σε γνωρίζουν. Το άλογο δεν έχει στοιχεία που γυράνε για να σε χτυπήσει, για να σε δακούσει και να σε κάνει. Έχει κάποια στοιχεία καλά. Αλλά άμα το χτυπάς γι' αυτό κοιτάει να σε προσήξει. Πριν βγουν τα μηχανήματα, παίρνανε τα άλογα. Κουβαλάγανε τα ξύλα, το λάδι. Τώρα όμως έχουν βγει τα μηχανήματα, τα χτέρια και αυτά. Και τώρα θα θέλει ένα άλογο αυτός που τα έχει για χόμπι, έτσι. Άλλοι με τα άλογα, άλλοι φτιάχνανε κοφίνια, άλλοι φτιάχνανε σιδηρικά και πολλά και γίνανε. Αρπάζανε και γυναίκες κανιά κοτούλα. Με λέγανε τη μοίρα, πέρανε και κανένα καρβέλι ψωμί. Εδώ λέει το φιντάνι σου, κάποια ψυχή έχει παραμερίσει από κοντά. Σ' αλήθεια είναι, να πεις την αλήθεια. Γιώργο, τι τον έχεις? Χρήστο, όνομα τι σου τον έχεις? Μαρία, όνομα. Ελένη, όνομα τι την έχεις? Ένας Δημήτρης, να το, τι τον έχεις?
Πες μου τι. Και σκέφτεσαι ένα δρόμο να πας. Θα το πας στον δρόμο και θα πετύχεις. Θα πας πολύ καλά. Το βλέπεις. Ναι. Θα σου πούνε κάτι, λέει καλά, πολύ καλά. Και κάτι χρήματα περιμένεις να τα πάρεις να τα πάρεις. Τι να πως είναι κουβαράκι. Να. Χτένεις κανένα σπίτι. Δυσκολεύεσαι λιγάκι, αλλά θα το φτιάξεις. Σε θάλασσα, ποιος έχει πέρασει δικό σου. Με κάποια ψυχή έχει λογομιλήσει λιγάκι. Αλλά κάτι έτσι ψηλά λόγια είπατε, αλλά δεν είναι τίποτα, μην στενοχωριέσαι. Το λέω αλήθεια τώρα, αυτό δεν είναι ψέματα. Άμα ήταν ψέματα, σου έλεγα ψέματα. Κάποιο δρόμο θα πας, λεφτά θα πάρεις, κάτι θα χτίσεις, χρόνια πολλά θα ζήσεις και θα πας πολύ καλά και θα με θυμηθείς. Δεν ήρθες να ακούσεις το πλημμυράκι που το είπαμε εμείς, που ήταν όλα αλήθεια. Θα πάω το χάρι που μας ζηλεύεις. Πιστεύανε. Και τώρα πιστεύουνε. Αληθεύει η μοίρα. Από πού τη μάθατε την τέχνη? Από τις γρίες. Που ήταν οι αγιάδες μας. Από εκεί τη μάθαμε. Και ξεκινήσαμε κι εμείς στα μεγάλα ψέματα. Λέγατε ό,τι σας έρθει. Ό,τι μας έρθει στο μυαλό. Πήγαινα στις καφεταρίες, στα νεαρά παιδιά. Ηλικία του παιδιού, εδώ στον Άθλιο. Καλώς τη Μαρία για μένα. Έλεγα ότι είμαι Μαρία. Έλεγα τη μοίρα. Απλά λέγανε 5 πραγματάκια, λέγανε ένας Γιώργος, τι τον έχεις το Γιώργο, εσύ αν ήταν ο φίλος έλεγες, ο δικός μου είναι, είδες πώς το έκανες καμιά φορά, πώς το βρήκε και τα λοιπά. Άνθρωποι ανθίοι είναι, ακούνε ας πούμε κάτι περίεργο, ακούνε κάποιο όνομα που έχει σχέση μαζί σας. Άμα σου πούνε 5 ονόματα, κάποιο θα έχει σχέση μαζί σας. Φυσικό είναι. Πήγαινα καθόμουν στα τραπέζα με τα παιδιά, τα κορίτσα που δούλευαν στις καφεταρίες. Έλεγα τη μοίρα. Μάζευα 20.000, 10.000, 15.000. Εκεί την πετάγανε ας πούμε και πέρανε προς το ζήν ας πούμε και ζούσανε. Τίποτα δηλαδή, παραμύθια. Με τη μοίρα, τα έχω, τι λέγανε τη μοίρα και... Ναι, και εμένα η μητέρα μου το έκανε. Αυτό ήταν το επάγγελμά μου, στα παλικάρια, στους λεβέντιδες πήγαινα. Πάλι 10.000, 5.000, ψώνι τα ερχόμουνα. Μετά αποκτήσαμε οικογένειες, παντρευτήκαμε. Φτιάξαμε από μια νάκα και βάζαμε τα παιδιά μέσα. Πηγαίναμε, ζητιανεύαμε, παίρναμε καμιά κότα στο χωριό, κρυφά από τον κόσμο. Πώς παίρνατε την κότα, ρωτάγατε, κάνατε? Ναι, όχι, δεν ρωτάγαμε. Είχαμε τα ψύχαλα εδώ στην ποδιά και κάναμε έτσι στην αυλή. Στην αυλή και παίρναμε την κότα. Τη βάζαμε μέσα στο μαξιλάρι. Για να φάνε τα παιδιά. Για να φάνε τα παιδιά. Ο Μανάβης. Για ορίστε ο Μανάβης. Πατάτες, ντομάτες, κρεμμύδια, φασολάκια, μήλα. Ο Μανάβης. Όποιος μεγαλώνει στο πεζοδρόμιο μαθαίνει περισσότερα από αυτό που ξέρει γράμματα. Στο εμπόριο δεν μπορώ. Όσο και γραμματισμένος να είναι, στο εμπόριο πάνω μπορούμε να τον τυλίξουμε, να το πάρουμε τα πράγματα. Και έξυπνοι είναι και κάτι σταφερτζίδες είναι. Κατάλαβες. Γιατί και όπως τώρα εντάξει ξέρουν μερικοί γράμματα. Πιο παλιά που δεν ξέραν γράμματα, που κάνανε εμπόριο, δεν μπορούσε να τους κοροϊδέψει κανένας. Οι μετείς που πουλάγανε εμπόριο, κάνανε χαλιά, κάνανε μαναβικές. Στο λογαριασμό ήταν μπαμ. Μας θεωρούν πρώτους στο εμπόριο. Επειδή δεν ξέρουμε γράμματα, μπορούμε και καταφέρουμε αυτομάτως, δηλαδή να κάνουμε λογαριασμό που ο έμπορας θα χρειαστεί να βάλει κάτω τον κολυμπιούτερ του να κάνει λογαριασμό. Εμείς του έχουμε πει ακριβώς πόσο κάνει και αυτομάτως αρχίζουμε και τα μπαζάρια. Έχουμε το μυαλό και ας είμαστε αγράμματοι. Ας είμαστε αγράμματοι. Αγράμματοι άνθρωποι έχουν φτάσει ψηλά και ας μην έχουν σπουδάσει καθόλου για να γίνει κάποιος στα 25 και στα 30. Εμείς έχουμε το ταλέντο, έχουμε στη φλέβα μας, είναι να καταφέρουμε τα πράγματα επειδή γεννιόμαστε φτωχοί και η ζωή τα κάνει αυτά τα πράγματα και φτάνουμε και μας δίνει την δυνατότητα να γίνουμε έξυπνοι για να επιζήσουμε. Γι' αυτό μας λένε ότι είμαστε καταφερετζίδες. Είναι η δουλειά μας, είμαστε εμπόροι. Έμπορας δεν γίνεται να λες. Οι Τσιγκάνοι, αν ξέρανε γράμματα, η μισή Αθήνα
θα ήταν δικιά μας. Ασχέτως που δεν ξέρουμε γράμματα, αλλά μπορεί όλος ο κόσμος, όλοι οι τσιγκάνοι τα καταφέρουν και ζουνε με την εξυμνάδα τους. Ελάτο Μανάβης! Σε κάποια φάση μαθαίναμε όλη μουσική. Ακόμα κι εγώ ήθελα να γίνω μουσικός. Ξεκίνησα, εντάξει, το σταμάτησα σε κάποια στιγμή. Ο κύριος ήταν επαγγελματίας μουσικός, αρμονίστας. Ο Μάκης είναι μηγάς. Ο Χριστοδουλόπουλος, ο πατέρας του είναι Έλληνα, η μάνα του τσιγκάνα. Το όνομα Νταλάρας σημαίνει Νταράλας, που Νταράλας στα τσιγκάνικα σημαίνει φοβότανε. Μπορεί, δεν ξέρω, το όνομα το δείχνει αυτό. Είναι πολύ, αλλά ο μεγάλος και ο τρανός είναι ο Μανώλης, ένας. Μετά από εκεί, χάος. Μετά από εκεί είναι το χάος. Η καλύτερη μουσική που υπάρχουν είναι οι τσιγκάνοι σε όλο το πλανήτη. Και εξάλλου και ο Έρης Μπριστο τσιγκάνος είναι. Ο Μανίκα Ντεπλάτα, ο κιθάριος σας του τσιγκάνος. Αυτός ο ηθοποιός, ο Τσάρλι Τσάπλιν, όπως λέγεται, ότι η μάνα του λέει ήταν τσιγκάνος. Ο Γιούλ Μπριν ήταν τσιγκάνος. Ο Χριστόπερ Λί τσιγκάνος είναι. Μετά τον Ουρέγεφ, ο μεγαλύτερος χορευτής στα μπαλέτα του Μπολτσόη, είναι τσιγκάνος. Στη Γιουβέντους, δύο παίκτες που παίζουν είναι τσιγκάνοι. Κάτι δίνουμε κι εμείς, ρε παιδί μου. Αλλά εμάς μας παραγωνίζουν. Είμαστε απ' όλα. Είμαστε απ' όλα. Οτιδήποτε θα το βρείτε. Από το χειρότερο μέχρι και το καλύτερο μπορούμε να κάνουμε σαν άνθρωποι. Εγώ όμως θα αιτιολογούσα τη φυλή με τα γράμματα, επειδή δεν ξέρουν γράμματα. Γιατί αν πράγματι ξέραν γράμματα, τα κακά που κάνουν οι τσιγκάνοι δεν θα τα κάνανε. Επειδή είναι αμόρφωτοι άνθρωποι, είμαστε δηλαδή αμόρφωτοι, καμιά φορά δεν ξέρουμε τι κάνουμε. Αθάνατες μελωδίες. Σωτηράκι. Αθάνατες μελωδίες που ρίξανε τσιγκάνες και τσιγκάνοι. Έκανα δύο πράσινες, αλλά εντάξει. Ναι. Κοίταξε. Ήσουνα σε σκάλα του Μιλάνου και δεν περνάς δικά. Έλα, λέγε. Τώρα θα ξέρω. Ελλάδα, εσύ του παρελθόντος, ήσουν μεγάλη όσο η γη. Έτρεχε ο νους σου σαν τον ήχο. Μα τώρα είμαστε φτωχοί. Ελλάδα, δες το παρελθόν σου. Μοσκοβολά ρομαντισμό. Με τους αρχαίους μας προγόνους είχαμε τότε προορισμό. Ελλάδα, σήμερα κουράζεις, αδιαφορείς και για το χτες. Δεν διεκδικείς την προσώψή σου, γιατί να δέχεσαι εντολές. Αν υποθέσουμε ότι βρούμε δύο σκυλάκια αδέσποτα στον δρόμο. Πάρουμε το ένα σκυλάκι, το εκπαιδεύσουμε, του βάλουμε νεράκι να πιει, το ταΐσουμε και αφού το εκπαιδεύσουμε το σκυλάκι, λογικό είναι αυτό το σκυλάκι να μάθει τρόπους και να σέβεται το αφεντικό του. Καλό στο ένα σκυλάκι. Το άλλο σκυλάκι όμως που θα το αφήσουμε αδέσποτο στον δρόμο και δεν θα βρίσκει τροφή, δεν θα βρίσκει νερό και το κλωτσάει ο ένας και ο άλλος, δεν φταίει το σκυλάκι αυτό που θα πάει σε ένα κοτέτσι και θα φάει τις κότες. Έρχεται ώρα και θέλουμε να πάρουμε λίγο ασβέστη να βάψουμε τον τόπο να κάνουμε και δεν έχουμε 10 ευρώ να βάψουμε το ασβέστη. Μικρά παιδιά θέλουν γάλα, θέλουν εκείνο, πού να τα βρούμε. Δεν παίρναν τα άλογα, δεν πουλιώνται. Τα παιδιά κάνουν μαναβική, δεν περνάει η μαναβική, βγήκαν τα σούπερ μάρκετ.
Και πάνε ο κόσμος και ψωνίζουν στα σούπερ μάρκετ. Δεν ψωνίζουν από τα αυτοκίνητα τα δικά μας. Είναι κρίμα να έχεις τώρα 2-3 τέτοια πιτσιρίκια και να μην έχεις. Να σου ζητάνε γάλα και να μην έχεις γάλα να τα μην δώσεις. έχουν παπούτσα να φοράνε, να μην έχουν αυτοκίνητο. Θα κλέψω και θα σε σκοτώσω και θα κάνω. Τι θα κάνω. Αυτή είναι η απελπισία, λέτε. Έχω 5 παιδιά, 15 εγγόνια και δεν έχω δουλειά. Θα αναγκαστώ να πάω να κλέψω να φάνε τα εγγόνια. Αφού τους λέω που υποφέρουν. Κλαίνε, πεινάνε, τι να κάνουν. Καλά, εσύ αυτή τη στιγμή δεν μπορείς να έχεις 15 παιδιά. Συγγνώμη, 15 παιδιά γιατί έχεις και τηλεόραση και DVD και όλα. Παλιά κάνανε 15 παιδιά γιατί δεν υπήρχε τηλεόραση. Κατάλαβες. Άκου εδώ τώρα τι θα σου πω, Χριστό. Το κράτος, το ίδιο το κράτος μας κάνει και εγκληματίες και κλέφτες και αυτό και ναρκωτικά που πουλάνε και αυτά. Όλα αυτά φταίει το σύστημα. Το κράτος φταίει. Η πολιτική φταίει. Δεν υπάρχει μεροκάματο, δεν υπάρχει να ζήσεις, δεν υπάρχει να επιβιώσεις μεροκάματο, σταθερό. Από εκεί πέρα μετά τι να κάνεις, δεν μπορείς να ζήσεις. Γίνεσαι και κλέφτης, γίνεσαι και διαρρήχτης, γίνεσαι πλέον ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς γίνεται. Στα χωριά θα πας είναι 200 άτομα. Δεν θα έχει 5, κάνα κλεφτρονάκι, κάνα έτσι, κάνα αλλιώς. Θα έχει. Γιατί οι τσιγκάνοι τα Ρωμά να μην έχουν. Δεν είναι άνθρωποι αυτοί. Ίδιες ανάγκες δεν υπάρχουν. Έτσι. Το κακό θα ήταν εάν ήταν το 90% παράνομοι. Τότε δεν ήμασταν για να ζούμε στον κόσμο, έπρεπε να πάμε να κρυφτούμε πουθενά σε κανένα δάσος σαν του Ζουλού. Έτσι. Έχουν βρει το μοντελάκι όλοι αυτούς που τους συμφέρει να βάζουν βιτρίνα πάντα τα Ρωμά για οποιοδήποτε λόγο. Αλλά πίσω από το Ρωμά πάντα υπάρχει βρωμιά και δεν είναι Ρωμά. Η βρωμιά δεν είναι Ρωμά. Είναι επιτίδη που θέλουν να έχουν βιτρίνα τα Ρωμά. Να ασχολούνται όλοι με τα Ρωμά σαν παρανομία και από πίσω από τα Ρωμά να κρύβονται τα εμπόρια, τα μεγάλα, είτε είναι ναρκωτικά, είτε είναι. Γιατί ακούγονται πολλά για μας. Δεν πιστεύω να φέρουν ναρκωτικά οι τσιγκάνοι στην Ελλάδα, δεν έχουν καράβια. Οι μεγάλες ποσότητες στην Ελλάδα τα ναρκωτικά δεν μπαίνουν με τα ντάτσον. Με τι να πάνε τα παιδιά. Από εκεί και πέρα αναγκαζόνται, όταν έχουν 5 πιτσιρίκια μικρά και ζητάνε γάλα, πάνε και βουτάνε 5 σίδερα. Αυτή είναι η κλοπή που κάνουν δηλαδή. Άμα αρχώσουν χτες των Άβλιων, είχαν έρθει και μια 30 κότερα. Όλοι ξένοι ήταν μέσα. Όλοι πιο μαύρους από μένα. Γιατί εγώ δεν είμαι ωραίος, δηλαδή να με βάλει εμένα να δουλέψω. Κάτσε, θα βάλει το μαύρο, ναι. Όλα τα Ρωμά δεν είναι άλλοι, αλλά δεν είναι και όλα τα Ρωμά το ίδιο. Ένα πολύ μικρό ποσοστό, όπως και οι Εγγλέζοι είναι παραβατικοί, και οι Γερμανοί είναι παραβατικοί, και οι Αλβανοί είναι παραβατικοί, και οι Ολλανδοί. Και το να είσαι παραβατικός δεν επιλέγεις από τη ράτσα. Δεν είναι όλα τα Ρωμά κλέφτες. Δεν είναι όλα τα Ρωμά με ναρκωτικά. Γιατί εγώ σαν άνθρωπος, μάλλον να το πω ακόμα καλύτερα, σαν τσιγκάνος, δεν θέλω να απολογούμε για τους τσιγκάνους που υπάρχουν τσιγκάνοι στην παραβατικότητα. Αλλά και σαν άνθρωπος, δεν θα απολογηθώ για όλα τα εγκλήματα που έχει κάνει η ανθρωπότητα. Και για μένα τα μεγαλύτερα εγκλήματα που έχουν γίνει στην ανθρωπότητα τα έχουν κάνει μορφωμένοι άνθρωποι. Στα πολύ παλιά τα χρόνια τα τσιγκάνικα είχαμε έναν βασιλιά Ρώμ. Εφόσον κάνανε τον τσιγκάνο βασιλιά δεν ήξερε κάτι άλλο να κάνει. Είχε πολλά πρόβατα. Όλο θηλυκά και είχε μόνο ένα αρσενικό. Είχε τροπαναρούς, αλλά είχε έναν να διαφταίνει αυτός. Και τη λέει στη μάνα του μια μέρα, μάνα θα πάει να ζητήσει την κόρη του βασιλιά. Η Μαρκαντίνα που λένε. Όχι παιδάκι μου, θα σε σκοτάσουν. Έκοψε το κεφάλι του ονόνα. Πήγε μάνα, ζήτησε την κόρη. Λογικό είναι ο βασιλιάς. Ήθελε να βρει έναν γαμπρό έξυπνο. Να μην είναι χαζός.
Του λένε, θα μπεις μέσα στη σπηλιά, έχει ένα κουτί. Κόβουμε το κεφάλι αν δεν το βρεις, αν βρεις παίρνεις την κόρη μου και όλα τα πλούτη που ακολουθούν. Άμα μπορείς και το, τα καταφέρεις, του λέει άλλος, να πας. Πρωί σηκώνεται. Ανεβαίνεις στο άλογο απάνω. Περάσανε 42 βουνά. Βρίσκει κάτι ωραία καλάμια, κάτι καλαμιώνες ωραίους. Και ήταν ποτάμι. Που πήγαινα 3 νερά είδε Σαββακέννης, αφεντικό, διάταξε. Κόρη του βασιλιά. Και έτσι πήρε την κόρη του βασιλιά, πήρε τα πλούτη, τα πήρε όλα.